Αυστηρή προειδοποίηση εν μέσω αυξανόμενης έντασης μεταξύ της Δύσης και της Ρωσίας για τον τερματισμό της συμφωνίας για τη μεταφορά των ουκρανικών σιτηρών μέσω θαλάσσιου διαδρόμου στη Μαύρη Θάλασσα εξέδωσε πριν από λίγη ώρα το Ρωσικό Υπουργείο Άμυνας, λέγοντας τα εξής. Σε σχέση με τον τερματισμό της πρωτοβουλίας της Μαύρης Θάλασσας και τον περιορισμό του θαλάσσιου ανθρωπιστικού διαδρόμου, από τις 12 το βράδυ ώρα Μόσχας στις 20 Ιουλίου 2023, όλα τα πλοία που εκτελούν δρομολόγια προς ουκρανικά λιμάνια στη Μαύρη Θάλασσα θα θεωρούνται ως πιθανοί μεταφορείς στρατιωτικών φορτίων. Συνεπώς, οι χώρες των σημεών που φέρουν αυτά τα πλοία θα θεωρηθούν εμπλεκόμενες στην ουκρανική σύγκρουση, ώστε να βρίσκονται στο πλευρό του καθεστώτος του Κιέβου. Επιπλέον, ορισμένες θαλάσσιες περιοχές στα βορειοδυτικά και νοτιοανατολικά τμήματα των διεθνών υδάτων της Μαύρης Θάλασσας έχουν κηρυχθεί προσωρινά επικίνδυνες για την ναυσιπλοεία. Σχετικές ενημερωτικές προειδοποιήσεις σχετικά με την ανάκληση των εγγυήσεων ασφαλείας στους ναυτικούς έχουν εκδοθεί σύμφωνα με την καθιερωμένη διαδικασία. Μετά από αυτή την ανακοίνωση, και ενώ λίγο νωρίτερα είχε υπάρξει είδηση ότι η ουκρανική πλευρά δημιουργεί από μόνη της μια προσωρινή θαλάσσια διαδρομή προκειμένου να συνεχιστούν οι μεταφορές των σιτηρών, όπως αναφέρουν ρωσικά μέσα ενημέρωσης, ο Λευκός Οίκος ανακοίνωσε από την πλευρά του ότι οι Ηνωμένες Πολιτείες δεν είναι έτοιμες να ανακοινώσουν μέτρα για την υποστήριξη της κυκλοφορίας πλοίων προς τα λιμάνια της Ουκρανίας μετά από τις δηλώσεις του Ρωσικού Υπουργείου Άμυνας. Και επιπροσθέτως είδαμε δηλώσεις όπως του Έλληνα συνιδιοκτήτη της ελληνικής εταιρείας Doric Sea Brokers SA, Βασίλη Μουγή, που είπε «Ούτε ένας λογικός πλειοκτήτης δεν θα μπει στα λιμάνια της Ουκρανίας χωρίς εγγυήσεις για την ασφάλεια του διαδρόμου». Πριν λίγο μάλιστα έκανε δηλώσεις επί του θέματος και ο Ρώσος πρόεδρος Βλαντιμίρ Πούτιν, που καυτηρίασε τη στάση της Δύσης και του Οργανισμού Ηνωμένων Εθνών που δεν τήρησαν τη συμφωνία, η οποία και έλεγε ότι θα προωθηθούν στην παγκόσμια αγορά και τα ρωσικά λιπάσματα και γεωργικά προϊόντα, ενώ παράλληλα τόνισε για άλλη μια φορά ότι το 70% των ουκρανικών σιτηρών πάνε στις πλούσιες χώρες και όχι στις φτωχές, κατακεραυνώντας τη Δύση και ιδίως την Ευρωπαϊκή Ένωση, όπου και καταλήγουν τα περισσότερα φορτία. Η αυστηρή προειδοποίηση δόθηκε λοιπόν και αναμένουμε να δούμε αν θα εισακουστεί ή θα εμπλακούν στην περιοχή ναυτικές δυνάμεις του ΝΑΤΟ, που θα φέρουν τη σύγκρουση Δύσης-Ρωσίας ακόμα πιο κοντά, ενώ την ίδια στιγμή, σήμερα το μεσημέρι, ρωσικό ελικόπτερο απογειώθηκε από πλοίο και με τη χρήση των πυροβόλων του ανατείναξε θαλάσσια ανάρκη που έπλεε ανεξέλεκτα στη Μαύρη Θάλασσα.